Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συμπογενεί, αξιότιμοι προσκεκλημένοι, καλημέρα σας. Ο Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων του Δημοτικού Σχολείου Μουριάς, στη συνέχεια των κινητοποιήσεων, σας κάλεσε εδώ σήμερα για να συζητήσουν το φλέγον θέμα του κλεισίματος του σχολείου μας, που δεν είναι μόνο το παρόν, αλλά και το μέλλον του χωριού μας. Και γι' αυτό μας αφορά όλους. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να ευχαριστήσω για την παρουσία τους το Δημοτικό Συμβούλιο Πύλης, τον κύριο Αντιπεριφερειάρχη, τον κύριο Κουφογάζο, τον Δήμαρχο Πύλης, βουλευτές, αλλά και εκπροσώπους όλων των φορέων, καθώς και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης που αναδεικνύουν καθημερινά το πρόβλημά μας. Από την ανακοίνωση του σχολείου μας, που αριθμεί 32 μαθητές, είναι μέσα στα προτινόμενα προσεχώνια κλείσιμο σχολεία, προσπαθήσαμε να διαμαρτυρηθούμε με διάφορες ενέργειες, όπως κατάληψη και αποχή μαθητών από τα μαθήματα, αλλά και ενημέρωση της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης Τρικάλων και Περιφερειακής Διεύθυνσης Εκπαίδευσης Ασφαλείας. Μάτε όμως. Έτσι αποφασίσαμε τα παιδιά να επιστρέψουν στα θρανία και να βγούμε εμείς μπροστά, προσπαθώντας να πείσουμε τους αρμόδιους, αλλά και να τους ενημερώσουμε για το λάθος της απόφασής τους με διάφορες απορίες και επιχειρήματα. Όπως γνωρίζετε, το νηπιαγωγείο λειτουργεί σε ένα κτίριο με το Δημοτικό Σχολείο. Τότε ποιος ο λόγος να συγχωρέσει το Δημοτικό, αφού τα λειτουργικά έξοδα του κτίριου παραμένουν? Τι κερδίζω και τι χάνω από μια τέτοια απόφαση? Τι θα γίνει με τους κύκλους μαθημάτων? Τα παιδιά που φέτος διδάχτηκαν της 4ης τάξης και όχι της 3ης και της 5ης και της 6ης μάλλον, της 5ης, τα μαθήματα θα τα διδαχτούν άραγε ποτέ αυτά? Γίνονται καλύτερα τα μαθήματα στις τάξεις των 25-30 μαθητών ή σε τάξεις των 15? Για το σχολείο μας, γιατί το σχολείο μας δεν αναβαθμίστηκε σε τριθέσιο επίσημα? Για την εκπαίδευση δεν θέλω να επεκταθώ περισσότερο, καθώς δεν είμαι εκπαιδευτικός. Εφόσον γνωρίζω όμως, υπάρχουν εδώ εκπαιδευτικοί ανάμεσά μας, και καθώς και ο Δήμαρχος κ. Κουφογάτσος είναι περισσότερες γνώσεις και λόγω της επαγγελματικής του ιδιότητας ως εκπαιδευτικός. Έχουμε επισημάνει προβλήματα και τους κινδύνους που συνεπάγονται ενός τέτοιου εγχειρήματος, μιας και μιλάμε για την καθημερινή μεταφορά 32 παιδιών, που η ηλικία τους είναι από 5,5 έως 12. Και το έχουμε στείλει εγγράφους προς την Περιφερειακή Εκπαίδευση Θεσσαλίας. Ποιο θα είναι το όχημα μεταφοράς, και αν θα υπάρχει σύνοδος? Πόσα δρομολόγια θα πραγματοποιούνται, μιας και σε όλες οι τάξεις δεν τελειώνουν την ίδια ώρα? Ποιος θα μεταφέρει τα παιδιά στο σπίτι του σε περίπτωση ασθένειας, ελαφρού τραυματισμού ή λαρώματος? Ποιος θα υπομειστεί το κόστος μεταφοράς των μαθητών όταν χρωστάει η πολιτεία παλιότερα δεδολευμένα στα κτέλ, ή θα μετακελιστεί το κόστος στο ήδη βεβαρημένο οικογενειακό προϋπολογισμό? Και πιο σοβαρό, ποιος θα είναι υπεύθυνος ή υπόλογος έναντι των γονέων σε περίπτωση ατυχήματος, πράγμα που όλοι απεσχόμαστε, και κυρίως οι γονείς τωρινοί ή μελλοντικοί? Τελευταία ερώτηση, αλλά όχι λιγότερο σημαντική. Δεν είναι αντικίνητρο για αποκέντρωση και ανάπτυξη του νέου πληθυσμού η επιστροφή στο χωριό, εφόσον γνωρίζουμε ότι όλοι οι γονείς αναζητούν πάντα ένα σχολείο στην περιοχή που διαμένουν ή θα επιλέξουν να μείνουν? Θυμηθείτε ότι το σχολείο είναι το παρόν, είναι και το μέλλον του τόπου μας. Θέλουμε χωριά ζωντανά από παιδικές φωνές ή χωριά συνταξιούχων. Και τέλος, η πολιτεία έχει υποχρέωση να διευκολύνει τη ζωή των παιδιών και των γονέων και όχι να τις δυσχεραίνει. Και μάλιστα σε τέτοιες δύσκολες οικονομικές συνθήκες που βιώνουμε όλοι μας. Για όλα τα παραπάνω, καλείστε να πάρετε θέση όλοι οι εκπρόσωποι της πολιτείας, φορείς, αλλά και όποιος από εσάς θέλει. Και τι ενέργειες προτίθεστε να κάνετε από εδώ και πέρα για να βοηθήσετε να επιληθεί το δίκαιο αίτημά μας? Κλείνοντας, διάβασα ένα πανό σε ένα αντίστοιχο σχολείο, με εμάς που είναι από συγχώνευση κλείσιμο, που έγραφε χωριό χωρίς σχολείο, γονείς χωρίς παιδιά. Και δεν έχω ένα δικό φαντάσμα. Σας ευχαριστώ. Και δαιμόνων του Δημοτικού Σχολείου της Μουριάς, εκλεκτά μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου σας, δεσμόνατε, κύριε Βουλευτά της Βουλής των Ελλήνων, κύριε Λέγκα, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, κύριε Στομικαλάκη, πρώην νομάρχη κύριε Ηλία Παπαγιάννη, πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου Πύλης, αντιδήμαρχη του Δήμου Πύλης, δημοτική σύμβουλη, κυρία Πρόεδρος του τοπικού διαμερίσματος της Μουριάς, κυρίες και κύριοι υψηλοί προσκεκλημένοι. Πολύ ορθά και πολύ μεστά τα είπε ο Πρόεδρος.
με δύο κουβέντες αποτύπωσε την πραγματική έννοια του προβλήματος το οποίο έχει το δημοτικό διαμέρισμα Μουριάς. Εκείνο που θέλω να επισημάνω είναι ότι μέσα στον σχεδιασμό δεν υπήρχε το κλείσιμο του Δημοτικού Σχολείου της Μουριάς. Όταν ανακοινώθηκε, όλοι μείναμε έκπληκτοι. Και νομίσαμε από την πρώτη στιγμή ότι μα είναι τρελοί αυτοί οι άνθρωποι, οι οποίοι αποφασίζουν από τους 4 τοίχους ενός γραφείου να κλείσουν ένα σχολείο με 32 παιδιά που ούτε καν πέρασε από το μυαλό τους και δεν ανακοινώθηκε. Από την πρώτη στιγμή, ενώ ξέραμε τις προθέσεις και τις διαθέσεις, φτάσαμε στο σημείο να βρισκόμαστε σήμερα εδώ, σε αυτόν τον σεβαστό χώρο, για να κρατήσουμε τα κεκτημένα, για να παλέψουμε δηλαδή να κρατήσουμε το δημοτικό σχολείο το οποίο έχει και παρόν αλλά έχει και μέλλον. Και εκεί που υπάρχει μία ηρεμία και μία ησυχία, να φτάσουμε στο σημείο να τρέχουμε για να διαφυλάξουμε τι? Άρα εδώ φαίνεται η μεγάλη υποκρισία, η οποία κατά την εκτίμησή μου, επιτρέψτε μου, δίνει την χαριστική βολή στο ελληνικό σχολείο και τους μαθητές. Όταν αντιμετωπίζετε, κυρίες και κύριοι, η εκπαίδευση μόνο με αριθμητικά και οικονομικά κριτήρια, καταλαβαίνετε ότι τότε ξεφεύγουμε από αυτό το οποίο ήταν το χαρακτηριστικό σλόγγαν, ότι σύμφωνα, λέει, με παιδαγωγικά κριτήρια, όπως οφείλει να υπάρχει στη λογική οποιασδήποτε συγχώνευση. Να ζήσουν στον τόπο τους και να συνεχίσουν να ζουν μαζί με τις οικογένειές τους. Μην τους πάρουμε κι αυτούς και τους στείλουμε είτε στην πόλη των Τρικάδων. Και είπα στο σεβαστό και αγαπητό μου δήμαρχο της πόλης των Τρικάδων, τον φίλο μου τον Χρήστο τον Λάμπα, για κάνε το αντίστροφο. Πάρε τα στιβαγμένα σου παιδιά από εκεί και αντί να τα έχεις μέσα σε κλουβιά, στείλ τα προς τα έξω στην περιφέρεια. Βάλτε τα παιδιά αυτά να φτάσουν στο σημείο να έρθουν στο σχολείο της Μουριάς, να ζήσουν μέσα στη φύση. Να δούμε, θα μπορέσετε να σταθείτε την επόμενη μέρα? Γιατί να φύγουν τα παιδιά από εδώ να πάνε σε ένα άλλο αστικό κέντρο, είτε το γυμνάσιο της Φύκης, είτε τα δημοτικά σχολεία και τα λοιπά της περιοχής μας? Πάση περιπτώσει, με αυτές τις κουβέντες και με αυτές τις σκέψεις, θέλω να κλείσω με μια κουβέντα. Κρατηθείτε όρθιοι. Κρατηθείτε όρθιοι, έρχονται δύσκολες μέρες. Σας ευχαριστώ πολύ. Το λόγο έχει